Φανταστείτε ότι ανοίξατε ένα ζαχαροπλαστείο και ότι καταχωρήσατε το εμπορικό σας σήμα πριν 1 χρόνο. Έκτοτε η επιχείρησή σας αναπτύσσεται σταθερά. 1 χρόνο μετά είστε απογοητευμένος. Οι παραγγελίες σας έχουν μειωθεί σημαντικά και αναρωτιέστε γιατί. Ξαφνικά λαμβάνετε ένα αρνητικό σχόλιο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εξετάζοντας τι έχει συμβεί, ανακαλύπτετε ότι το σχόλιο δεν σχετίζεται με την επιχείρησή σας. Φαίνεται ότι ένα άλλο ζαχαροπλαστείο χρησιμοποιεί παρόμοιο σήμα με το δικό σας. Ως αποτέλεσμα, συνειδητοποιείτε ότι οι πελάτες σας μπορεί να βρίσκονται σε σύγχυση και να έχουν παραγγείλει κατά λάθος τα γλυκά τους από την άλλη επιχείρηση. Επικοινωνείτε με το Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας και ανακαλύπτετε ότι ένα άλλο ζαχαροπλαστείο προσπαθεί να καταχωρήσει παρόμοιο σήμα με το δικό σας. Τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να ασκήσετε ανακοπή κατά του καταχωρισμένου σήματος. Η ανακοπή αποτελεί τυπική ένσταση κατά της καταχώρησης ενός σήματος. Μπορείτε να την καταθέσετε για παράδειγμα όταν θεωρείτε ότι τα σήματα είναι ταυτόσιμα ή παρόμοια, ή ότι είναι ταυτόσιμα και παρόμοια τα προϊόντα και οι υπηρεσίες. Καταθέτοντας την ανακοπή, έχετε την ευκαιρία να προστατέψετε το σήμα και την επιχείρησή σας. Θα χρειαστεί να ζητήσετε επαγγελματική νομική συμβουλή και εκπροσώπηση για να καταθέσετε ανακοπή. Όταν υποβάλλετε ανακοπή κατά καταχωρισμένου σήματος, πρέπει να αναφέρετε το λόγο. Ένας από τους πιθανούς λόγους μιας ανακοπής είναι ότι υπάρχει κίνδυνος σύγχυσης από το καταναλωτικό κοινό. Αυτό συμβαίνει όταν, όπως και στην περίπτωσή σας, οι πελάτες συγχέουν το σήμα του άλλου ζαχαροπλαστείου με το δικό σας και αγοράζουν τα γλυκά τους ως προϊόντα δικά σας. Εάν θέλετε να υποβάλλετε μια ανακοπή, πρέπει να έχετε έγκυρο προγενέστερο δικαίωμα. Εάν είστε κάτοχος καταχωρισμένου σήματος ή σε κάποιες περιπτώσεις μη καταχωρισμένου, αυτό αποτελεί έγκυρο προγενέστερο δικαίωμα που θα μπορούσε να στηρίξει την ανακοπή. Έχετε υπόψη ότι μπορεί να υπάρχουν και διάφοροι άλλοι λόγοι σχετικά με μια ανακοπή. Ως εκ τούτου, είναι χρήσιμο να ζητήσετε επαγγελματική ή νομική συμβουλή. Εάν επιθυμείτε να ασκήσετε ανακοπή σε ένα σήμα, ο αντιπρόσωπός σας θα πρέπει να το κάνει εντός χρονικού διαστήματος 3 μηνών που ακολουθεί τη δημοσίευση της απόφασης για το συγκεκριμένο σήμα στο διαδικτυακό τόπο της Γενικής Γραμματείας Εμπορίου. Πρέπει να δηλώσετε τον λόγο της ανακοπής, καθώς και να καταβάλλετε το σχετικό τέλος. Εσείς κοινοποιείτε την ανακοπή σας στον αντίδικο. Αμφότεροι θα έχετε την ευκαιρία να παρουσιάσετε τα επιχειρήματά σας, καθώς και τα συνοδευτικά αποδεικτικά στοιχεία. Το γραφείο θα αποφασίσει και αν δεν είστε ικανοποιημένος με την απόφαση, μπορείτε να ασκήσετε έφεση. Παρακαλώ έχετε υπόψη ότι η απόφαση του γραφείου βασίζεται στα παρεχόμενα προς τεκμηρίωση έγγραφα και σε προηγούμενα σχετικά στοιχεία. Εάν η ανακοπή σας είναι επιτυχής, το γραφείο θα απορρίψει το σήμα του ανταγωνιστή σας. Αν συμβεί αυτό, θα έχετε εμποδίσει την καταχώρηση του σήματός του, που προκαλεί σύγχυση στους πελάτες σας. Το γραφείο μπορεί να δεχθεί εν μέρη την αντίρρησή σας και να επιτρέπετε στον ανταγωνιστή να καταχωρήσει το σήμα του μόνο για ορισμένα προϊόντα ή και υπηρεσίες. Τι θα συμβεί αν η ανακοπή σας απορριφθεί? Τότε το γραφείο θα προχωρήσει στην καταχώρηση του άλλου σήματος. Ενδέχεται να επιτευχθεί συμφωνία με το άλλο μέρος και ως εκ τούτου να συμφωνηθεί ένας συμβιβασμός. Για περισσότερες πληροφορίες, επικοινωνήστε με το γραφείο μας και/ή αναζητήστε επαγγελματικές νομικές συμβουλές.